φωτιά. Τα ήξερες όλα και δεν μου είπες λέξη. Να προετοιμαστώ τουλάχιστον ψυχολογικά. Να μην μου έρθει και εμένα όταν πλάσω ο ίδιος. Λοιπόν, θέλω να σου ανακοινώσω ότι ο Τζέμος Τούρκ δεν είναι πια Παρθένος. Το είπα. Κάνεις κάτι στον υπολογιστή? Άντε παιδάκι μου, φύγε από εδώ, κουβέντα, θα ανοίξουμε. Γιατί μου μιλάς μωρέ, τι σου έχω κάνει πια? Δεν σε παρεξηγώ, Τζέμ. Είσαι πολύ μικρός ακόμη. Και δεν θα μεγαλώσεις άλλο αν κάνεις την κόρη μου δυστυχισμένη. Εξηγηθήκαμε? Του το ξεκαθάρισα. Ή θα είσαι με την κόρη μου για πάντα ή καθόλου. Και με κοίταξε με ένα εντελώς απαράδεκτο βλέμμα. Δηλαδή, πώς είναι το απαράδεκτο βλέμμα? Αυτό είναι ηλίθιο βλέμμα. Μα για το Τζέμ μιλάμε. Όχι την Άκη μου, δεν την αγαπάει πραγματικά. Φάε, τι το έφερες το κέικ να το φάω μόνη μου? Δεν έχεις ανάγκη εσύ. Εσύ και άντρα βρήκες και οικογένεια έκανες. Εγώ δεν θα ξαναβάλω πουκιά στο στόμα μου. Τι εννοείς, ότι έδεσα το γαϊδερό μου και δεν πειράζει να γίνω τόφαλος? Αυτό ακριβώς εννοώ. Και βαρέθηκα και τα μισόλεγα. Και να σου πω και κάτι. Ήτανε μεγάλη βλακεία που είπε σε δύο εφήβους για αιώνια αγάπη. Και μεγαλύτερη βλακεία ήτανε που είπε στην Έλλη ότι δεν τη θέλει ο Τζέμ. Είσαι και ψυχολόγος. Για κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ πολύ. Προστατεύω την κόρη μου από το να γίνει μια ενήλικη φοβισμένη για τις σχέσεις. Μιλάς εσύ? Εσύ τα ξέρεις καλύτερα από όλους. Ο Άλλη με πρόδωσε, ο Γιάννης με παράτησε, ο Γιώργος έφυγε, ο Θωμάς με κατέληψε. Μηνά το λέγανε. Ναι, βάλε νούμερα να μην τους μπερδεύουμε. Δεν θα βρω ποτέ το άλλο μου μισό. Είμαι καταδικασμένη. Να γεράσω μόνη και να πεθάνω μόνη και χοντρή. Τέλος πάντων, καταλαβαίνεις πάρα πολύ καλά τι λέω. Προσπαθώ να προστατεύσω το παιδί μου από βαθιά ριζωμένα σύνδρομα. Μαμά, γιατί δεν με θέλει ο Τζέμ? Για πες της, γιατί δεν τη θέλει ο Τζέμ? Άκουσε να σου πω, Έλλη μου, είσαι ένα πάρα πολύ καλό, καθώς πρέπει και φυσιολογικό κορίτσι. Και όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, τα αγόρια σαν το Τζέμ δεν προτιμάνε τα φυσιολογικά κορίτσια. Το χειροτερεύεις. Τι εννοείς δηλαδή? Ότι είμαι βαρετή? Όχι, αγάπη μου, ποιος είπε κάτι τέτοιο? Άκου τι λέει, μόνο βαρετή δεν είσαι. Είμαι βαρετή εγώ! Είμαι βαρετή! Βαρετή! Μπράβο. Τόσο σες. Εντάξει, τώρα μη με κοιτάς έτσι, ετοιμάζομαι. Ναι, αλλά σε slow motion. Μπαμπά μου, δεν θα το αποφύγεις, γι' αυτό ντύσου να τελειώνουμε. Γυνάτη, άμα σου μπει κάτι στο μυαλό, ρε παιδάκι μου, ίδια με τη Μυρτώ είσαι. Είχα μητέρα να μοιάσω, μη με συγκρίνεις με τη Μυρτώ. Καλά, παιδάκι, μια κουβέντα είπα. Τώρα, εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να ζητήσουμε την άδεια του Ερμή. Όχι, μη μου τα αλλάζεις τώρα. Αφού είπα ναι σε αυτό το γάμο, θα τηρηθούν όλες οι παραδόσεις. Θα ζητήσεις το χέρι της από τον παππού Ερμή. Εντάξει, θα του το ζητήσω. Και άμα πει όχι. Α, είσαι πάρα πολύ πονήρη. Ελπίζεις να πει όχι ο Ερμής για να έχεις πάτημα να πεις όχι κι εσύ, Μπαμπά μου, δεν είμαι τόσο ανόητη να πιστέψω ότι κάτι τέτοιο θα σε εμποδίσει. Αλλά αφού αποφάσισες να κάνεις αυτό το βήμα στη ζωή σου για άλλη μια φορά, θα το κάνεις σωστά. Εντάξει, παιδί μου, θα το κάνω. Άιντε, γιδελή μου. Μια ψυχή που είναι να βγει. Προς τι ο γέλοντας? Προς δεν ξέρω κι εγώ γιατί. Γιατί άμα δεν σου γελούσα θα μου έλεγες γιατί έχω τέτοια μούτρα. Τι γίνεται, έχεις και με την τηλέκτορα μυστικά? Κάτσε, γιατί με ποιον άλλον έχω? Μυρτώ, σου είπα για το Τζέμ γιατί νόμιζα ότι θα χαρείς. Γιατί έχεις τέτοια μούτρα? Γιατί αναρωτιέμαι πόσα μου κρύβεις ακόμα. Πόσα? Έλα, μπαμπά, περιμένω. Έρχομαι, μωρό μου, έρχομαι. Έλλη. Έλλη μου. Όλα καλά, μαμά. Απλώς δεν κατάφερα να φτάσω μέχρι το κρεβάτι. Αχ, βρε αγάπη μου, όταν θέλουμε να ξεχάσουμε κάποιον, εξαφανίζουμε κάθε τι που τον θυμίζει.
κάνεις? Το κατέστρεψες. Ξέχνα τον, Έλλη. Πριν σου κάνει μεγαλύτερη ζημιά. Πάρε και αυτά. Κρύωσε το νερό, τι περιμένετε, να πάθω κρυοπαγήματα? Συγγνώμη, εγώ την καθυστέρησα. Ένα ποδόρο του έπρεπε να κάνω και μου το βγάλατε από τη μύτη. Πετσέτα. Μάλιστα. Παντόφλες. Τι περιμένετε και με κοιτάτε ένα αξιοθέατο? Είπα ότι δέχομαι επισκέψεις. Πάμε, αγάπη μου, να φύγουμε, δεν γίνεται. Σήμερα είναι ανάδρομος ο Ερμής. Όχι, περίμενε. Παππού, ο μπαμπάς μου ήθελε να σου μιλήσει για κάτι. Εγώ θα κάνω λαχανοτολμάδες, θέλεις? Έχω καιρό να φάω, μου αρέσουν πάρα πολύ. Τι θέλεις, Τούρκε? Λοιπόν, αγαπητέ Ερμή, θα ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση που αφορά και εσένα και εμένα και τη Μυρτώ. Η κόρη μου σε έστειλε. Όχι ακριβώς. Η απάντησή μου είναι όχι. Όχι, κάτσε μωρέ, περίμενε. Δεν θα με στείλετε στο γυροκομείο εμένα. Έλεος μωρέ Ερμή, αν θέλαμε να σε στείλουμε στο γυροκομείο θα το είχαμε κάνει από την αρχή. Λοιπόν, κύριε Τουρκογορίτη, λαμβάνω την τιμή να ζητήσω το χέρι της κόρης σου. Της Ντίνας? Κάτι έχει καταλάβει ότι τρέχει μεταξύ σας. Όχι μωρέ, ποιας Ντίνας? Για τη Μυρτώ μιλάω. Τι Μυρτώ? Καλά σας λένε μπουνταλάδες. Καλή τύχη. Κοίταξε όμως να μου τις κάνεις ακριβά δώρα. Γιατί? Γιατί έτσι κι αλλιώς θα σε παρατήσει. Μην μου πεις ότι δεν έχεις δει το βαλιτσάκι της. Ποιο βαλιτσάκι μωρέ? Ένα μικρό κόκκινο, το βαλιτσάκι έκτατης ανάγκης, από τα 7 της το έχει. Έτοιμο με τα απαραίτητα για να δραπετεύσει όποτε κατά τη γνώμη της ζορίζανε τα πράγματα. Από το σπίτι μας φυσικά δεν τόλμησε ποτέ να το κάνει, γιατί έτρεμε την αντίδρασή μου. Αλλά από τους γκόμενους το είχε σύστημα. Γιατί μου τα λες αυτά τα ψέματα? Μπορείς να μου πεις ότι δεν μου δίνεις το χέρι της κόρης σου. Κι εγώ βέβαια δεν θα σεβαστώ την επιθυμία σου και θα την παντρευτώ. Τότε γιατί μου τη ζητάς? Γιατί έτσι, για να κρατήσω την παράδοση. Τότε κράτα την παράδοση μαζί με τη βλακεία σου. Γιατί να πω ψέματα? Αν δεν είδες το βαλιτσάκι θα πει ότι το έχει κρύψει. Και το Μάρκο έτσι τον έδιωξε. Το ίδιο θα διώξει και σένα. Λοιπόν, η ακρόαση έλαβε τέλος. Αυτά είναι μόνο. Ναι ρε μαμά, δεν κοιμόμασταν και στο ίδιο δωμάτιο. Κάποια πράγματα που μου είχε χαρίσει, ένα μπλουζάκι που το είχα κλέψει, ένα συντάκι, ένα καπάκι στυλό που του άρεσε να μασάει συνέχεια. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θέλω να πας στον κάδο και να τα πετάξεις χωρίς κανένα δισταγμό. Θες να πας να το κάνεις εσύ? Όχι, θα τα πετάξεις εσύ, γιατί έτσι θα κάνεις άλλο ένα βήμα προς την ενηλικίωση. Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Να σου φτιάξω κάτι να φας? Νόμιζα ότι ήθελες να γίνω καλύτερα. Πολύ αστείο. Μπα, συγυρίζεις? Ναι, προσπαθώ να ξεφορτωθώ τα λάθη μου. Πόσο δίκιο είχες, πόσο δίκιο! Αν θέλεις να είσαι με την Έλλη θα μου υποσχεθείς ότι δεν θα την εγκαταλείψεις ποτέ. Θα είσαι μαζί της για πάντα. Το καλό που σου θέλω. Δεν πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε τώρα που έρχονται και τα δίδυμα. Δηλαδή τι θα κάνεις, γιατί εγώ με τα παιδιά και τις δουλειές του σπιτιού δεν προλαβαίνω τις φτέρες μου να αξίσω που έχουν γίνει σε φτέρες βαρκάρι έχουν γίνει, κοίτα εδώ. Πρέπει να βρεις και τρίτη δουλειά, Τζέμ, τρίτη, γιατί οι δύο δεν φτάνουνε, τα παιδιά πεινάνε. Πεινάνε! Μαλάκα μου! Νέες Everyday Hyperdry Center Plus με ενισχυμένο πυρήνα για απίστευτη προστασία από διαρροές. Everyday Hyperdry. Η επανάσταση στην προστασία. Strobing. Εντυπωσίασε με τη νέα τεχνική λάμψη. Νέο Master Strobing Stick από τη Maybelline.
Δώσε φως στα ζυγωματικά, στο βλέμμα, στο κέντρο του προσώπου. Απόκτησε τώρα το τέλειο strobing. Νέο Master Strobing Stick. Make it happen. Αυτό το καλοκαίρι, έλα στο Γερμανό και βρες εδώ πουρο αδιάβροχη θήκη μαζί με Powerbank, το απόλυτο σετ προστασίας και ενέργειας για τις διακοπές σου. Μόνο με 19,90. Μην το σκέφτεσαι. Έλα στο νούμερο 1 προορισμό για αξεσουάρ. Γερμανός και είσαι μέσα. A veces hay mujeres a las cuales uno no se puede resistir, Paloma. Mujeres como tú. Η πρώτη κυρία. Αύριο στις 9 παρά 4 το πρωί στον Αντένα. Αυτό φαίνεται θεϊκό. Φρέσκο και κρεμώδες Φιλαδέλφια. Πρέπει να το φωτογραφίσω. Κλείσε λίγο τα φτερά σου, μου κρύβεις το φως. Oh, sorry. Το έχουμε. Μάλιστα, και τώρα? Ας το φάμε. Ναι. Collecting names of the lovers that went wrong. The lovers that went wrong. Πόσο καιρό έχεις να έρθεις στο χωριό σου? Για δες κάποιον που έχεις να δεις από τότε. Επειδή αξίζει να μοιράζεσαι αναμνήσεις χωρίς να το σκέφτεσαι, σου δίνουμε τη νέα υπηρεσία Vodafone Control Plus για να ενημερώνεσαι στο 80% του προγράμματός σου και να μπορείς να επιλέγεις οικονομικά έξτρα πακέτα ομιλίας ή MB μέσα από την εφαρμογή My Vodafone, γιατί αξίζει να χαίρεσαι περισσότερο. Χάρι Williams. Επιλογή για πρίγκιπες. Θα βγάλεις το σκυλοβόλτα, σε παρακαλώ. Ό,τι κάνεις, κάντο με τον πιο φάντα τρόπο. Μέρι, πέτα τα σκουπίδια, σε παρακαλώ. Hey girls, beat boys, superstar DJs. Here we go! Hey girls, beat boys, superstar DJs. Here we go! WhatsApp, πάρε δώσε. Τώρα ανταλλάσσεις MB, λεπτά και SMS με όλο το WhatsApp. Δώσε αυτό που δεν χρειάζεσαι και πάρε αυτό που θέλεις. Μπες στο WhatsApp application και ξεκίνα τα πάρε δώσε. WhatsApp, όλα είναι τώρα. Βλέπεις Αντένα 24/7. Ετοιμάσου να κερδίσεις 24.700 ευρώ μετρητά, αυτοκίνητα, σκούτερ, το ηλεκτρικό ρεύμα της χρονιάς και κάθε μέρα δωρεοπιταγές. Μέχρι το τέλος του χρόνου, τα δώρα είναι στο πρόγραμμα του Αντένα 24/7. Στείλε τώρα τον τριψήφιο κωδικό που βλέπεις στην οθόνη σου στο 54991 και διεκδίκησε μοναδικά δώρα. رمات حسام Φέτος πας διακοπές στα Δωδεκάνησα με τις απίστευτες ταχύτητες 4G της Wind. Καλό καλοκαίρι με το 4G Wind. Όμοι που σηκώνουν περισσότερα από ένα όνομα μπορούν να σηκώσουν μια ολόκληρη ομάδα. Το θαυμασμό από κάποιους και σκληρή κριτική από άλλους. Οι ώμοι μπορούν να σηκώσουν τη δόξα. Το μόνο που δεν σηκώνουν είναι η πιτηρίδα. Οι καλοκαιρινές σας αγορές έχουν ένα προορισμό. Σούπερ Μάρκετ Κρητικός. Γιορτάζουμε τα 100 καταστήματά μας και σας περιμένουμε με μοναδικές προσφορές και εκατοντάδες καλοκαιρινά δώρα. Σούπερ Μάρκετ Κρητικός. Η έξυπνη επιλογή.
Τι έγινε? Τώρα θα δούμε. Έλα Τάκη, πού είναι? Για κοίτα λίγο το φίλτρο. Το φίλτρο? Γύρισε το λίγο. Ωραία, για δοκίμασε μία. Για να δω. Οι δικές σας εμπειρίες επιβεβαιώνουν ότι τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ με τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή κάλυψη 4G και 4G Plus στην Ελλάδα κάνουν κάθε στιγμή της ζωής μας καλύτερη. Η ζωή, όπως υποστηρίζεται καλύτερα, από τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Αγελαδινό. Βάση και σώμα. Ανθόγαλα. Πλούτο στην υφή. Πρόβιο. Η τελευταία πινελιά. Απογειώνει τη γεύση. Δέσαμε αγελαδινό, ανθόγαλα και πρόβιο γάλα με αυθεντική κρητική μαγιά και δημιουργήσαμε ένα μοναδικό στραγγιστό γιαούρτι. Δέλτα κομπλέ. Στραγγιστό όπως κανένα. Σκέφτεσαι να βάλεις POS στην επιχείρησή σου. Σκέφτεσαι ουρές, χαρτιά, σκέφτεσαι πού να τρέχω τώρα. Τώρα σκέψου ότι μπορείς να το αποκτήσεις απλά και εύκολα. Γιατί αν είσαι επαγγελματίας, έχεις την Κοσμοτέ δίπλα σου για να αποκτήσεις το POS της επιχείρησής σου άμεσα σε ώρες καταστημάτων σε ένα από τα 450 καταστήματα Κοσμοτέ η Γερμανός, με όποια τράπεζα κι αν συνεργάζεσαι και με την καλύτερη υποστήριξη. Για να σκέφτεσαι μόνο την επιχείρησή σου. Freedom. Κεράσι, πάρ' το απόφαση. Είμαστε φτιαγμένοι ο ένας για τον άλλον. Εσύ ισορροπείς ανάμεσα στο γλυκό και στο ξινό. Κι εγώ ανάμεσα στην πλούσια και απαλή γεύση. Μαζί θα ισορροπήσουμε στην τελειότητα. Total 2% με κεράσι από τη Φάγε. Τίποτα περισσότερο. Ποτέ λιγότερο. Το πρόσωπό σου δέχεται επίθεση από πολλά. Η ξυριστική σου μηχανή δεν θα έπρεπε να είναι ένα από αυτά. Η Gillette Fusion Pro Glide με τεχνολογία FlexBall κινείται όπως καμία άλλη ξυριστική μηχανή για ένα άνετο ξύρισμα. Δεν ξεφεύγει ούτε τρίχα. Gillette. Πάολα, τα καλύτερα. Κράτα με λίγο ακόμα. Σε ένα CD οι μεγαλύτερες επιτυχίες της. Να μ' αφήσεις ήσυχη θέλω. 16 τραγούδια, το ένα καλύτερο από το άλλο και δώρο μίνι Αθήσα. Κυκλοφορεί αποκλειστικά με το MyTV. Για σένα. Ένα καλοκαίρι εμπειρία. Σταματάει, ξεκινάει και ξανά. Παρασκευή 29 Ιουλίου. Άννα Βύση. Στη σκηνή του Marquis Experience. Στην Καλυθέα Χαλκιδικής. Για ένα και μοναδικό live. Center Plus με ενισχυμένο πυρήνα για απίστευτη προστασία από διαρροές. Everyday Hyper Dry. Η επανάσταση στην προστασία. Διαζύγιο. Δηλαδή έχει πάρει διαζύγιο. Μου είπε ψέματα. Hello! Είναι κανείς εδώ ή να ξαναφύγω?
αγάπη μου. Μαμά. Παιδάκι μου, παιδάκι μου, παιδάκι μου. Γλυκό μου και πανέξυπνο μου. Σιγάρα, μαμά. Σιγά μη σ' αφήσω τώρα που σε βρήκα, βρε. Αχ, παιδί μου, όμορφο. Αυστοξία. Οξυγόνο. Να σε δω. Αχ, μου αδυνάτησες. Πήρα 2 κιλά. Τι εννοείς, ήσουν 2 κιλά λιγότερο? Πήρα 2 κιλά από τότε που έφυγα. Παιδιά, είστε εδώ, ήρθε ο Νικολάκης. Πού είσαστε όλοι? Έτσι, μπράβο. Πού είναι η υποδοχή που μου αρμόζει? Έχεις δίκιο, αγάπη μου. Ούτε ένα μπαλονάκι, ούτε ένα καλωσόρισες, Νικολάκη μας. Συγγνώμη, μωρό μου, συγγνώμη. Να στο κάνω. Μ' ακούει κανείς? Βοήθεια. Πες μου, δεν σου λείψαν οι αγκαλιές και τα φυλάκια της μαμάς? Αν πω όχι, θα σε πληγώσω. Αν πω ναι, θα φάνω μαμόθρευτο. Προτιμώ να κρατήσω ουδέτερη στάση. Θα φάμε τώρα? Εσείς τι νέα? Καλά, Νίκο μου. Έχουμε τα πάνω μας, έχουμε και τα κάτω μας. Ναι, σε αυτά τα κάτω θέλω να σταθώ. Διακρίνω μια κατήφια. Αχ, δεν το πιστεύω. Μιλάει ήδη σαν επιστήμονας. Όχι, κατήφια. Τι, όλα καλά? Με προβλήματα σας άφησα, με προβλήματα σας βρήκα. Καμία αλλαγή? Όχι, Νίκο μου. Έχουν αλλάξει αρκετά. Απλώς χρειάζεται χρόνο κανείς για να τα αντιληφθεί. Έχεις χάσει πολλά. Έχεις χάσει πάρα πολλά. Εντάξει, βρε παιδιά, μην κάνετε έτσι. Θα το τα πούμε, έχουμε όλη τη μέρα. Θα δούμε τη βιντάκια, ταινιούλες, όποια θέλετε και όσες θέλετε. Θα είναι μια όμορφη οικογενειακή μέρα. Το μου, μην προσπαθείς να επιβάλλεις σε όλους τους υπόλοιπους τα θέλω σου. Ορίστε. Κάνω εγώ τέτοιο πράγμα? Όχι, απλά νομίζω ότι καλό θα ήταν να δίναμε στους εαυτούς μας λίγη ελευθερία παραπάνω. Να αφήνει ο καθένας τον εαυτό του να αποφασίσει μόνος του για αυτό που θέλει να κάνει, ας πούμε. Σήμερα θα το κάνουμε αυτό? Τώρα που ήρθε ο Νίκος, μετά από τόσο καιρό? Εντάξει, αν όχι σήμερα, αύριο. Τώρα τριγυρίζουμε ένας γύρω από τον άλλο συνέχεια. Ίσως κάποιος να αισθάνεται ότι πνίγεται, ας πούμε. Ίσως να νιώσει την ανάγκη κάποια στιγμή να δραπετεύσει, βρε παιδί μου. Με την τι λες? Λέω ότι δεν θέλω να πνίγουμε ο ένας τον άλλον. Αυτό λέω. Μάλιστα. Οκ, το ακούω λοιπόν αυτό που λες και προτείνω να έχει ο καθένας μέσα στην εβδομάδα την ατομική του ημέρα. Αλλά όχι σήμερα. Σε αυτό είμαι κάθετη. Μαμά, από πότε έγινες τόσο δεσποτική? Έχει δίκιο με την. Ο προσωπικός χρόνος για τον καθένα είναι απαραίτητος. Άλλως η ζωή καταντάει και τη βαρεμάρα. Συμφωνώ. Πλήξη. Και οι βαρετοί άνθρωποι είναι καταδικασμένοι στη μοναξιά. Και εγώ αποφάσισα αύριο να είναι η δική μου μέρα, η ατομική. Και πιθανόν το βράδυ να αργήσω. Κανόνισες δηλαδή τι θα κάνεις για αύριο? Είσαι έτοιμος δηλαδή? Θα βρω εγώ πράγματα να κάνω. Όρεξη να υπάρχει. Μάλιστα. Ντιλέκ, η λαχανοτολμάδα σου είναι άπαχτη. Ευχαριστώ. Δεν θα φας? Δεν έχω χρόνο. Πρέπει να βρω κάτι συναρπαστικό να κάνω στη ζωή μου. Γιατί είπαμε, οι βαρετοί άνθρωποι δεν έχουν μέλλον. Τι να πω, δεν σας καταλαβαίνω. Ο ένας θέλει την ατομική του μέρα. Η άλλη θέλει να κάνει κάτι συγκλονιστικό. Σήμερα θα τα κάνουμε όλα αυτά που γύρισε ο Νικολάκης μας. Άσχετο το ένα με το άλλο. Σωστά, αγάπη μου. Μην τα συγχαίεις. Και να σου πω την αλήθεια, δεν έχω κανένα σκοπό να καταλήξω πληκτική μαμά όπως εσύ. Για την ακρίβεια, δεν θέλω να καταλήξω μαμά γενικώς. Συγγνώμη, δηλαδή δεν θέλεις να κάνεις οικογένεια? Ακριβώς αυτό. Πάντως είναι εντυπωσιακό. Ο κόσμος γύρω μας αλλάζει με φρενήρες ρυθμούς. Η τεχνολογία και η τεχνογνωσία έχουν φτάσει σε υψηλά επίπεδα και η οικογένειά μας είναι ακόμα ίδια. Θα κάνω μια εργασία πάνω σε αυτό. Η στασιμότητα μέσα στην εξέλιξη. Τρόπος αντίστασης ή παρέτηση. Δεν είναι πια το μικρό μου αγοράκι. Μιλάει και φέρεται λες και είναι 30χρονος. Καλό είναι αυτό τώρα? Πρέπει να αλλάζουν οι άνθρωποι, Μυρτώ μου. Κάποιοι άλλοι, όσο και να μεγαλώσουν, μένουν προσκολλημένοι, όπως λες και εσύ, και συναισθηματικά ανώριμοι. Δεν θα διαφωνήσω και χαίρομαι πάρα πολύ που το έχεις συνειδητοποιήσει. Δεν μου λες, τι ήταν αυτό περί ελευθερίας που είπες στο τραπέζι? Μιλάω για μένα, για σένα μιλάω. Για τη δική σου ονοριμότητα. Α, μάλιστα. Δεν ζήτησα όμως εγώ ατομική μέρα. Και εγώ δεν έχω κρυμμένα. Τι κρυμμένα? Τι κρυμμένα, μυστικά? Τέλος πάντων. Όχι τέλος πάντων, όχι τέλος πάντων. Κοίταξε, μην το πιάσουμε πάλι το παραμύθι με το τζεμ. Το τι κάνω εγώ με το γιο μου και την κόρη μου είναι δικό μου θέμα, δεν σε αφορά. Μάλιστα. Δεν με αφορά. Ωραία, σβήσ' το φως τώρα. Το δικό σου είναι αναμένο. Εντάξει, γέλα, αλλά η κατάσταση δεν είναι για γέλια.
Δεν έχω σκοπό να κοιμηθώ με νεύρα. Εσύ κάνω ό,τι θέλεις. Ήρθε ο Νικολάκης μου και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Δεν θα μου το χαλάσεις. Καληνύχτα. Sorry. Η συνάντηση ακυρώθηκε. Νίλτο. Έλλη. Wow. Πώς άλλαξες έτσι? Και εσύ πόσα κιλά έχασες, 40? Ναι, έκανα γιόγκα και έφυγε ο δεύτερος Μίλτος από πάνω. Ναι, δεν τον χρειαζόσουν. Τι θες εδώ? Θυμάσαι που το σχολείο μας πλημμύρισε? Πλημμύρισε και φέτος και αναγκαστήκαμε να έρθουμε σε αυτήν εδώ την αίθουσα για να κάνουμε πρόβες. Εσύ τι θες εδώ? Εγώ μετακόμισα εδώ φέτος και αυτό είναι το σχολείο μου. Τέλεια, δηλαδή θα βλεπόμαστε. Ναι. Ποιος είναι αυτός? Το ξέρεις? Όχι. Καρφώνεται, γι' αυτό το. Πρόβλημά του. Πρέπει να κάνω κάτι δραστικό και απρόβλεπτο. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Και μη χάνεσαι, βρε. Αύριο έχουμε πρόβα στις 4. Ποιος ήταν αυτός? Ζηλέψαμε. Κάποιος που θα κάνω μαζί του πρόβες, παλιός γνωστός. Και από πότε σένα σου άρεσε το θέατρο? Πάντα μου άρεσε το θέατρο. Είναι το αντίδοτο στην πλήξη και στην παρεμάρα. Και τώρα που είδα και το Μίλτο. Έλα μωρέ που σου άρεσε αυτός, χάλια ήταν. Δεν είναι απαραίτητο να αρέσει και σε σένα. Εξάλλου, τι μου είσαι εκτός από κατά ανάγκη συγκάτοικος? Οκ. Από μεριάς μου το υπόσχομαι. Θα είμαστε για πάντα μαζί. Μόνο δεν θέλω παιδιά μέχρι τα 30. Και please όχι 4. Please. Μαμά, καθυστερώ όλη τη σχολή. Δεν μπορώ να σε ξαναχάσω τόσο γρήγορα. Ναι, αλλά άμα χάσουμε την πτήση εξαιτία σου... Ναι, τι, θα μισήσεις τη Μανούλα? Όχι, το μίσος είναι μια ακραία πρωτόγονη αντίδραση. Μπορώ όμως να μην ξανάρθω μέχρι να με καλέσουν για φαντάρο. Εκβιαστή μου εσύ. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Και κοιτάξτε να ισορροπήσετε τα πράγματα εδώ μέσα. Στεναχωριέμαι να σας βλέπω όλους στην τζίτα. Και υποτίθεται ότι όλο αυτό έγινε για να είμαστε όλοι μαζί και αγαπημένοι. Μου το υπόσχεσαι? Στο υπόσχομαι. Να προσέχεις το Παρίσι, Oui, μαμά. Καλό ταξίδι, αγάπη μου. Καλό ταξίδι. Παιδάκι μου, καλό παιδάκι μου. Λοιπόν, την άλλη εβδομάδα, ίδια μέρα, ίδια ώρα. Και μην ξεχνάς να σημειώνεις τα όνειρά σου. Όλα τα όνειρα? Όλα τα όνειρα. Σιγά σιγά θα το φτιάξουμε το παζλ. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά. Γεια σας. Γεια σου. Γεια. Έθεσες τελεσίγραφο στο τζεμ ή μαζί μου για πάντα ή ποτέ? Ναι, το έθεσα. Γιατί το έκανες αυτό? Εγώ νόμιζα ότι συμφωνούσες. Συμφωνούσα. Μέχρι που βγήκε στην επιφάνεια ο συντηρητικός σου εαυτός. Μέχρι που έμαθα ότι κοιμήθηκε με μία άλλη. Δεν ήθελα να σου το πω. Με ανάγκασες. Και? Τι και? Δεν σε πειράζει που πήγε με άλλη? Όχι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Τα αγόρια σκέφτονται συνέχεια το σεξ. Πήγε με κάποια άλλη όταν δεν ήμασταν μαζί. Είμαι σίγουρη πως θα μου το πει κάποια στιγμή και μόνος του. Αγάπη μου, αν σε αγαπούσε πραγματικά, θα σε περίμενε. Τι συντηρητικές απόψεις είναι αυτές? Η μαμά μου στάχωσε γιατί νόμιζε ότι θες να παίξεις μαζί μου και την ενόχλησε πάρα πολύ αυτό που έκανες. Ξέρεις αυτό το... Τι έκανα? Οκ. Δεν θέλει να μιλήσει για την πρώτη του φορά. Έλλη, δέξου το. Ναι, το καταλαβαίνω ότι σου είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσεις γι' αυτό, αλλά θέλω να ξέρεις ότι εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Γιατί πρέπει να μιλάμε, αυτό ακριβώς θες να αποφύγεις. Δηλαδή? Είναι βαρετό, είμαστε εδώ τα δυο μας. Το τελευταίο πράγμα που θέλω είναι το μπλα μπλα, Οκ, έχεις δίκιο. Αλλά όχι τώρα. Όταν κοιμηθούν όλοι, ραντεβού εδώ. Έγινε. Ωραία.
Κάτι συμβαίνει. Από χτες φέρετε πάρα πολύ παράξενα. Μια χαρά άντρας είναι ο Μετίν. Έχεις παράπονο κι εσύ. Λοιπόν, άντε, πού είναι, φεύγω. Έχουν περάσει ήδη 3 λεπτά. Δεν έχεις να πας πουθενά. Αμάν πια, βλάκι έκανες με τα πέρα δόθε. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ήρθα. Δεν είναι αυτά τα πράγματα για μένα. Να φέρομαι πολιτισμένα και να δείχνω κατανόηση. Εγώ θέλω να ουρλιάξω. Να χτυπηθώ στο πάτωμα. Να την πιάσω τη μουσουλμάνα και να τη σαπίσω στις μάπες. Παναγία μου. Σερπαντινό επίπεδο. Το καλό που σου θέλω. Καλώς τους. Περάστε. Σε ευχαριστώ για όλα. Μπαχάρ μου, χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθαν τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς τα ήθελες. Ενώ θα έπρεπε να λυπάσαι που τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα ήθελε η αδερφή σου. Λυπάμαι για σένα, χαίρομαι για την Μπαχάρ. Αλέξανδρε, πώς πάνε τα κέφια, μια χαρά σε βλέπω. Ναι, μια χαρά, μια χαρά. Και βέβαια, γιατί να μην χαίρεσαι εσύ, για ποιο λόγο, έχασες κάτι? Αντιθέτως, κέρδισες αυτό που πάντα επιθυμούσες. Ενώ εγώ βάζεις καταντίνα. Μυρτώ, εσύ μου είπες ότι είχε ηρεμήσει. Έχει ηρεμήσει. Αυτά είναι τα τελευταία ξεσπάσματα. Λοιπόν, να σας συστήσω. Από εδώ η Ντίνα, από εδώ η Μπαχάρ. Μπαχάρ, η αδελφή μου η Ντίνα. Ελάτε ρε κορίτσια. Δώστε επιτέλους τα χέρια, τελειώνουμε. Μεγάλοι άνθρωποι είμαστε. Πήραμε κάποιες αποφάσεις. Ας τις σεβαστούμε. Εσύ πήρες αποφάσεις. Τέλος πάντων. Ας σεβαστούμε τις αποφάσεις που πήρε ο Αλή. Μπαχάρ μου, καλώς όρισες. Jawohl, hinten! Φάτινα! Σε ευχαριστώ που στάθηκες στον Αλή στις δύσκολες στιγμές που περνούσε μετά το χωρισμό μας. Και εκείνος μου στάθηκε. Κι εγώ είχα χωρίσει πρόσφατα. Θα μπορούσαμε να γίνουμε 2 καλές φίλες. Μπα, θα το άντεχες? Ακόμα κι αν ήξερες ότι εγώ και ο Αλή... Δεν τελείωσα τη φράση μου. Θα μπορούσαμε να γίνουμε 2 καλές φίλες αν δεν είχε συμβεί αυτό που έχει συμβεί με σένα και τον Αλή μου. Αυτά είναι τα κορίτσια μου. Λοιπόν, δεν περνάμε στην τραπεζαρία. Τόσο κόπο έχει κάνει τη ΛΕΚ. Περάστε, κορίτσια. Φτηνά την κλείτωσες. Γιατί ρε Μυρτώ μου τόσα ψέματα, γιατί? Ναι, δεν σ' ακούω. Ναι, μίλα πιο δυνατά. Όχι, δεν το είδα. Πότε πήρες? Δεν το άκουσα. Εδώ με κάτι φίλους. Ναι, μια χαρά περνάμε. Παιδιά, άλλη μια γύρα. Γερνάω εγώ. Ναι, όχι Μυρτώ μου. Όχι, εσύ το ξέχασες ότι είναι σήμερα η ατομική μου μέρα. Ναι, και σε παρακαλώ πάρα πολύ να μην ξανακανονίσεις τραπεζώματα χωρίς να με ρωτήσεις. Δεν το πιστεύω, κάτι συμβαίνει. Δεν είναι αυτός ο Μετίν που ξέρω. Ναι ρε παιδάκι μου, και νεύρα στο μαγαζί να δεις. Μυρτιλό, δεν φαντάζομαι να σου έκανε επιτέλους πρόταση γάμου και να είπες όχι. Μυρτώ, δεν το έκανες αυτό. Εσύ ξέρεις πάρα πολύ καλά γιατί του έχω πει όχι. Τα έχεις χάσει? Αυτό κι εγώ το ξέρω. Αφού δεν έχεις πάρει διαζύγιο ακόμα. Αλή, δεν μου το έχεις πει αυτό. Σιγά σιγά οι πληροφορίες. Θα σου πέσουν πολλά μαζί. Ναι, αλλά όπου να είναι βγαίνει το ρημάδι. Έτσι δεν μας είπες? Και ο Μετίν ετοιμαζόταν να στην ξανακάνει την πρόταση. Άνοιξες πάλι το στόμα σου. Δεν μπορείς να κρατήσεις μυστικό. Έλεος. Τι γίνεται εδώ? Τι είναι αυτά που ακούω? Δεν έχεις πάρει ακόμη διαζύγιο? Εγώ ανάγκασα τον πατέρα μου να ζητήσει το χέρι σου επίσημα από τον παππού Ερμή. Δεν τρέπεσαι λιγάκι? Πότε θα σταματήσεις να παίζεις με όλους μας λες και είμαστε τα κουκλάκια σου? Πότε θα οριμάσεις, Μυρτώ Χριστίδου? Πότε? Ζήτησε το χέρι μου από τον πατέρα μου. Πες το μου, ντε.
Αυτά. Δεν θα φύγω από εδώ αν δεν μάθω τι είπες στο Μετίν. Την αλήθεια του είπα. Δεν μου είχε εμπιστοσύνη. Φύγε, διστάζω. Βρε απαράδεκτε. Βρε πικρόχολε άνθρωπε. Σου ζητάει κάποιος το χέρι της κόρης σου και του λες αυτά τα πράγματα. Και γιατί όχι, δεν έχω κανένα ζόρι να σε παντρέψω ξανά. Γιατί να πω ψέματα. Μπορεί να είναι Τούρκος, αλλά έχει καλές προθέσεις. Εσύ δεν στεριώνεις πουθενά. Θα τον παρατήσεις κι αυτόν όπως όλους τους άλλους. Φύγε, διστάζω. Τι να σου πω, τι να σου πω. Θα πάρεις το βαλιτσάκι σου και όπου φύγει, φύγει. Του είπες για το βαλιτσάκι μου? Πες μου, του είπες για το βαλιτσάκι μου? Ναι, του είπα. Έτοιμο το είχες, ήμουνα σίγουρος. Όχι ρε γαμώτο. Πέρας, πού είσαι? Έχω τόσο ανάγκη να σου μιλήσω. Πού είσαι? Να σου πω, θα κρατήσει για πολύ ακόμα αυτό το συναξάρισμα. Μίλα τουλάχιστον πιο δυνατά. Αυτό το μύρι μου έχει τσακίσει τα νεύρα. Άντε και νιστάζω. Έλλη. Τι είναι τώρα? Εσύ το ήξερες ότι η μητέρα σου δεν έχει πάρει διαζύγιο από τον πατέρα σου? Πώς σου ήρθε αυτή η φλασιά? Φυσικά και έχουν πάρει. 26 Ιουνίου του 2010. Αξέχαστη μέρα. Τελικά δεν ξέρω ποιος είναι πιο τρελός σε αυτό το σπίτι. Η Μυρτώ ή όλοι οι υπόλοιποι? Κοιμήσου. Άλλος. Καμάν αυτή η αδερφή σου μέχρι να κοιμηθεί. Μου ύψεις. Δηλαδή, αυτό που ξεκινάμε εμείς οι δύο είναι σαν μια καινούργια αρχή, χωρίς μυστικά. Όχ, τι έκανε το άτομο? Το έχει εξασκήσει. Μαγικό. Και καλύτερα να μην ξέρουμε πια. 2 δευτερόλεπτα! Καινούργιο ρεκόρ! Καινούργιο ρεκόρ! Για να το κάνω κι εγώ. Έλα μου. Σου ρε Τζέμ. Sorry. Νέες Everyday Hyper Dry Center Plus με ενισχυμένο πυρήνα για απίστευτη προστασία από διαρροές. Everyday Hyper Dry. Η επανάσταση στην προστασία. Τι έγινε? Τώρα θα δούμε. Έλα Τάκη, πού είναι? Για κοίτα λίγο το φίλτρο. Το φίλτρο. Γύρισε το λίγο. Ωραία, για δοκίμασε μία. Για να δω. Οι δικές σας εμπειρίες επιβεβαιώνουν ότι τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ με τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή κάλυψη 4G και 4G Plus στην Ελλάδα κάνουν κάθε στιγμή της ζωής μας καλύτερη. Η ζωή όπως υποστηρίζεται καλύτερα από τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Πάρε μέρος στο μεγαλύτερο διαγωνισμό Coca-Cola και WhatsApp που έγινε ποτέ. 10.000 WhatsApp τυχεροί κερδίζουν μεγαμπάιτ για να σερφάρουν και πολλά ακόμα δώρα για όλους. Με τα αγαπημένα σου αναψυκτικά και το WhatsApp ξεδιψάς και επικοινωνείς όλο το καλοκαίρι. Οι καλύτερες προσφορές που βρήκα στο Μασούτι. Πέμπτη έως Σάββατο. Απορρυπαντικά Dixan μόνο 7,70. Μαλακτικά σου πλην Ultra 50% φθηνότερα. Αντιλιακά Ambre Soler και προϊόντα Elviv 50% πιο φθηνά. Και πάνες Pampers η συσκευασία τώρα 6 ευρώ φθηνότερα. Μασούτης. 40 χρόνια. Οικονομικά και ελληνικά. Τι
Τι δουλειά έχουν αυτοί οι δύο μαζί? Μπαμπά, με το Στέργιο τα ξαναβρήκαμε. Δεν χάρηκες, μπαμπά? Θα δείξει. Αμαλία, ελευθέρωσε. Για αυτό το χωρισμό είσαι υπεύθυνη, εσύ αγάπη, 100%. Είναι κατάρα η καρδιά να μένει κολλημένη κάτω. Θα σε εκδικηθώ, να το ξέρεις. Απλά πήρα έτσι για να σε προειδοποιήσω. Κλαίει μια καρδιά. Δίδυμα φεγγάρια. Πού θα πάμε, κύριε Παύλο? Στο καινούριο σπίτι της Αλίκης. Μη χάσετε το διπλό τελευταίο επεισόδιο της σεζόν. Αύριο στις 8 το βράδυ στον Αντένα. Δες το φινάλε της σεζόν πριν παιχτεί στη τηλεόραση στο Antenna Next. Girls, beat boys, superstar DJs. Here we go. Hey girls, beat boys, superstar DJs. Here we go. WhatsApp, πάρε δώσε. Τώρα ανταλλάσσεις MB, λεπτά και SMS με όλο το WhatsApp. Δώσε αυτό που δεν χρειάζεσαι και πάρε αυτό που θέλεις. Μπες στο WhatsApp application και ξεκίνα τα πάρε δώσε. WhatsApp, όλα είναι τώρα. Πόσο πάει το μάλι για ξύρι? Το φυσάει τον πήγε εκεί. Τα λέμε λαϊκά, γιατί όλα τα λεφτά είναι στο λαϊκό. Αυτή την Τρίτη, το οκταπλό jackpot του Λαϊκού Λαχείου μοιράζει μέχρι και 4.800.000 ευρώ. Σκέψου τεχνολογίες που αλλάζουν τη ζωή σου. Ένα ρολόι που αλλάζει τον τρόπο που αθλείσαι. Ένα drone που αλλάζει το πώς βιντεοσκοπείς. Γυαλιά που αλλάζουν ό,τι γνώριζες μέχρι τώρα για το gaming. Αγαπημένες συνήθειες, νέες τεχνολογίες. Έλα στο Πλαίσιο και ανακάλυψέ τις. Περισσότερη τεχνολογία στο νέο μας κατάλογο στο πλαίσιο.gr ή καλώντας μας δωρεάν. Στο Πλαίσιο είμαστε λίγο tech freaks. Αυτή την Κυριακή το σεξ γίνεται καλύτερο και είναι στο θέμα. 69 μαθήματα σεξ από την κορυφαία σεξ editor Ειρήνη Χιρδάρη. Μυστικά, κόλπα, τεχνικές, στάσεις και αποστάσεις και όλα όσα πρέπει να ξέρουν οι άντρες και οι γυναίκες που λατρεύουν το σεξ για να απογειωθούν στο κρεβάτι και όχι μόνο. Ο κορυφαίος οδηγός για το σεξ. Αυτή την Κυριακή είναι στο θέμα. Φαντάζεσαι να ακούς πρώτος εσύ αυτό που θα ακούσουν οι άλλοι. Φαντάζεσαι να βλέπουν όλοι μέσα από τα δικά σου μάτια. Μπορεί ακόμα να μην φαντάζεσαι πού μπορείς να φτάσεις. Ξέρεις όμως από πού να ξεκινήσεις. Antenna Media Lab. Σπούδασε ήχο-εικόνα, δημοσιογραφία, επικοινωνία και δημόσιες σχέσεις, επαγγελματικό μακιγιάζ και special effect. Σπούδασε ό,τι ονειρεύεσαι και φτάσε όπου δεν φαντάζεσαι. Antenna Media Lab. Εδώ αρχίζουν όλα. Τι έγινε? Τώρα θα δούμε. Έλα Τάκη, πού μείνε? Για κοίτα λίγο το φίλτρο. Το φίλτρο? Γύρισε το λίγο. Ωραία, για δοκίμασε μία. Για να δω. Οι δικές σας εμπειρίες επιβεβαιώνουν ότι τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ με τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή κάλυψη 4G και 4G Plus στην Ελλάδα κάνουν κάθε στιγμή της ζωής μας καλύτερη. Η ζωή όπως υποστηρίζεται καλύτερα από τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Η Αλουρών. Είμαι η Ελένη Πετρουλάκη. Αν εγώ που έχω ταλαιπωρήσει όσο κανείς τόσα χρόνια, αρθρώσεις, αγκώνες και γόνατα, σώθηκα με το Ιαλουρών, φανταστείτε εσείς. Η Αλουρών. Εμπιστευτείτε το. Η Αλουρών. Ο φύλακας άγγελος των αρθρώσεων. Από την ABC Κινήτρων. Αν νιώθεις να πνίγεσαι, πρώτα εσύ μπορείς να βοηθήσεις τον εαυτό σου. Τηλεφώνησέ μας τώρα στο 1145 για να σε βοηθήσουμε κι εμείς. Και Θεά, Κέντρο Θεραπείας Εξαρτημένων Ατόμων. Τι έγινε? Τώρα θα δούμε. Έλα Τάκη, πού μείνε? Για κοίτα λίγο το φίλτρο. Το φίλτρο? Γύρισε το λίγο.
Ωραία, για δοκίμασε μία. Για να δω. Οι δικές σας εμπειρίες επιβεβαιώνουν ότι τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ με τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή κάλυψη 4G και 4G Plus στην Ελλάδα κάνουν κάθε στιγμή της ζωής μας καλύτερη. Η ζωή όπως υποστηρίζεται καλύτερα από τα αξεπέραστα δίκτυα Κοσμοτέ. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Family Weekend. Τώρα μικροί και μεγάλοι βλέπουν ταινία κάθε Σάββατο και Κυριακή μεσημέρι στον Αντένα. Το μυστικό της ζωής μου, οι επιλογές μου. Επιλογές που έχουν κάτι το κλασικό. Γιατί το κλασικό είναι αυτό στο οποίο επιστρέφω πάντα. Σε τραγούδια που δεν ξεθοριάζουν ποτέ. Σε ρόλους κλασικούς που σε φέρνουν πιο κοντά στην ευτυχία. Αρκεί να μην είναι απλώς μια συνήθεια. Να είναι η επιλογή σου. Αγελαδίτσα από τη Φάγε. Έχω βαρεθεί να γράφω αριθμούς. Άλλος για ξενοδοχεία, άλλος για εισιτήρια, άλλος για ενοικιάσεις αυτοκινήτων, άλλος για μουσεία. Και ακόμα δεν έχω κλείσει τίποτα. Εσύ? Εγώ για τις διακοπές μου έναν αριθμό χρειάζομαι. 11, 8, 80. Πήρα, έκλεισα, έφυγα. 11, 8, 80. Και για τις καλοκαιρινές σου διακοπές. 11, 8, 80. Να φυλάσσετε πάντα μακριά από παιδιά. Αμέσως μετά, Γιάννης Όμορφος. Νέες Everyday Hyper Dry Center Plus με ενισχυμένο πυρήνα για απίστευτη προστασία από διαρροές. Everyday Hyper Dry. Η επανάσταση στην προστασία. Γιατί κλαις? Νευρικός λόξικας. Από παιδάκι έχει να σε πιάσει. Και βρήκε τη μέρα. Δεν με θέλει. Κλείς τη μύτη σου και μέτρα μέχρι το 10. Τράφικ. Είσαι εντάξει? Προς το παρόν. Ψυχοσωματικό είναι. Πιέζομαι, ρε παιδί μου, να αντισταθώ και να μην σε ρωτήσω ποια είναι και με πιάνει η λόξιγας. Ποια είναι πια? Αυτή που κοιμηθήκατε μαζί. Τι, καμία. Εγώ δεν κοιμήθηκα με καμία. Εντίν. Δεν κοιμάσαι? Όχι βέβαια. Μπορείς να μου κάνεις και σκηνή άμα θέλεις που βγήκα με τους φίλους μου. Μπορείς να βγεις με όποιον θες, όποτε θες, να πας όπου θες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεις την άδεια. Με την. Ξέρω ότι βρήκες το βαλιτσάκι. Μάλιστα. Αυτό που έχεις πάντα έτοιμο για να την κοπανίσεις, Έλα βρε Μετίν, ξέρεις ότι αυτό δεν ισχύει με σένα. Όχι, δεν ξέρω τίποτα, Μυρτώ μου. Μετά από τόσα ψέματα. Εγώ ήξερα ότι ο πατέρας σου έχει πεθάνει και χτύπα ξύλο άνθρωπος είναι μια χαρά. Εγώ ήξερα ότι δεν έχεις πάρει διαζύγιο και εσύ το έχεις το βαλιτσάκι σου εδώ και 5 χρόνια. Με ανάγκασες Μετίν. Σ' ανάγκασα εγώ να πεις τόσα ψέματα. Πολύ καλό είναι αυτό, Με ανάγκασες. Έπρεπε να βρω έναν τρόπο για να αρνηθώ την πρόταση γάμου. Μάλιστα. Τώρα σπάω το κεφάλι μου να καταλάβω γιατί να αρνηθείς την πρόταση γάμου και δεν μπορώ, Γιατί δεν θέλω να ξαναπαντρευτώ. Είναι τόσο όμορφα όλα έτσι όπως είναι. Όμορφα. Ήτανε, Μυρτώ μου. Ήταν όμορφα. Μετίν. Ο γάμος σκοτώνει τον έρωτα.
Εγώ αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά. Το έχω ζήσει με τον Μάρκο. Δεν θέλω να το ζήσουμε μαζί. Εμένα όμως ή θα με έχεις ολοκληρωτικά ή τίποτα. Πάω να ετοιμάσω το δικό μου βαλιτσάκι τώρα εγώ. Με την? Σε παρακαλώ. Εγώ σε παρακαλώ. Όχι, δεν θέλω δράματα. Στα παιδιά δεν θα πω τίποτα γιατί δεν θέλω να τα ξεσπιτώσουμε στη νύχτα. Αλλά εντάξει. Θα το σκεφτώ, θα αποφασίσω και θα δούμε. Και εγώ τι θα τους πω? Δεν ξέρω, πες τους ότι ο μπαμπάς λείψε ταξίδι για δουλειές. Κουρέασες, δεν είσαι πλασιέ? Εντάξει, κάτι θα βρεις. Ξέρεις εσύ. Στο παραμύθιας με είσαι πρώτη. Τον τζάκισες. Τι να πω, πίστευα ότι οι Τούρκοι είναι σκληρά καρύδια. Τον πλήγωσες. Του είπες όχι και το στήριξες σε ένα βρώμικο ψέμα. Ρεντινάκη, είμαι ευτυχισμένη έτσι όπως είμαστε. Χωρίς δαχτυλίδι. Είσαι αχάριστη. Σου έχει κάτι στο 10ο καλό και... Καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε? Καμία εξέλιξη, το βλέπω στο ύφος σου. Κοίτα να στρωθείς στο διάβασμα, γιατί έχω απαιτήσεις από σένα. Μπορείς να πάρεις άριστα. Μην αρκεστείς σε τίποτα λιγότερο. Ευχαριστώ, θα προσπαθήσω. Ντιλεκ μου, ο μπαμπάς έφυγε για μερικές μέρες. Γιατί τι συνέβη? Τίποτα δεν συνέβη. Γίνεται ένα σεμινάριο κομμωτικής στην Πάτρα και πηγαίνει να ενημερωθεί και ενδεχομένως να... Να παραγγείλει. Να παραγγείλει, βεβαίως. Να παραγγείλει χτένες, βούρτσες, κλάμερ, αφρούς, τζέλ, τέτοια. Καλά, εμένα γιατί δεν μου είπε τίποτα? Σε ενημερώνει, αγάπη μου, μέσω εμού. Δεν θα αργήσει να γυρίσει. Πήγε αξιμέρωτα, έφυγε να προλάβει να πάρει τα καλύτερα. Στείλ του τώρα ένα μήνυμα για να του πεις τι παραμύθι πούλησε στη μικρή. Αυτά ήταν τα τελευταία του λόγια. Στο παραμύθιασμα είσαι πρώτη. Ρε Κατερίνα, δεν μπορώ να το χωνέψω. Και όσο πιο πολύ το σκέφτομαι, τόσο δίνω δίκιο στη μάνα μου. Γιατί ο Τζέμ να πάει με άλλη, ρε γαμότο? Τόσο πολύ δεν μπορούσε να κρατηθεί. Αυτό σημαίνει ότι δεν με αγαπάει όσο τον αγαπάω εγώ. Ποιος δεν αγαπάει ποιον? Τίποτα, μωρέ. Είναι στίχη ενός παλιού τραγουδιού, είχε γίνει μεγάλη επιτυχία. Ποιος δεν αγαπάει ποιον... Το θυμάσαι? Όχι. Τι φάση παίζει? Τίποτα, απλά αυτός δεν μπορεί να με ξεπεράσει. Ενώ εσύ? Ενώ εγώ μπορώ εύκολα να ξεπερνάω καταστάσεις και να προχωράω. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι, αλλά μπορείς να μου πεις την αλήθεια. Είναι καλός ακροατής. Κοίτα ρε το σαλιάρι. Της την πέφτει και ευτυχώς σχολιάει σαν ηλίθια. Εντάξει, ποιος είναι αυτός ο φοβερός? Καινούργια μωρή. Κάποιος Μίλτος που κάνει θέατρο. Πάνω που γλιτώσαμε με τον Αλέξη. Τσουπ! Νέο αίμα. Γιατί ένα αγόρι που λέει ότι του αρέσω να πάει με άλλη? Γιατί τα κορίτσια αγοράζουν συνέχεια παπούτσια? Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν θα καταλάβουμε ποτέ. Αυτό που έχει σημασία είναι να είσαι εσύ δυνατή και να μην αφήνεις τους άλλους να σε κοροϊδεύουν. Υπάρχουν δύο τρόποι να διαχειριστείς μια ήττα. Ο πρώτος είναι το ψυχοπλάκωμα και ο δεύτερος η διασκέδαση. Ναι, αλλά πρέπει να πάρεις την απόφαση τώρα. Δεν μου έρχεται τώρα κάποιος στο μυαλό για να ξεπεράσω το ψυχοπλάκωμα που νιώθω. Εσύ? Θυμάσαι στον υπηαγωγείο που σε άφηνα να μου τρως την τυρόπιτα. Από τότε εγώ... Ή στο γυμνάσιο, θυμάσαι, που ήθελα τόσο πολύ να καθίσω δίπλα σου. Και τελικά κάθισες με την Κατερίνα και μ' άφησες εμένα μόνο μου με την κόκκινη μπλούζα να κάθομαι στο τέλος. Από τότε... Ξέρεις, από τότε εγώ είμαι φουλ ερωτευμένος μαζί σου. Ρε Μίλτο. Και τώρα που σε ξαναείδα εδώ είπα, τώρα είναι η ευκαιρία μου. Σκέψου το καλά πριν με απορρίψεις. Σ' αρέσω λιγάκι. Το βλέπω στα μάτια σου. Εγώ πάντως αν ήμουν στη θέση αυτού του κρετίνου δεν θα γυρνούσα να κοιτάξω άλλη. Όχι να το κάνω μαζί της. Να, με πούλησε με την πρώτη ευκαιρία. Αφού είναι τέρμα βλάκας. Λοιπόν, μετά το σχόλασμα θα σε περιμένω στην αίθουσα προβών. Αν δεν έρθεις, οκ. Θα μαζέψω τα κομμάτια μου.
και τη ραγισμένη μου καρδιά και δεν θα σου ξαναπώ λέξη γι' αυτό. Ποτέ ξανά. Σου την πέφτει ο λιγουρής. Εγώ ένα λιγούρι ξέρω, που βιάστηκε να το κάνει, μην τυχόν και μείνει για λίγο ακόμα παρθένος. Ποιος είπε εγώ ότι ήμουν παρθένος? Άσε μας, αγοράκι μου. Αν θες να ξέρεις, έχω πάει με πολλές. Πάρα πολλές. Αλήθεια. Τότε να μην αισθάνομαι τύψεις που έχω πάει κι εγώ με πάρα πολλούς. Φταίω. Το ξέρω. Για το ψέμα. Για την άρνησή μου όμως στο γάμο δεν θα απολογηθώ. Δεν θέλω να ξαναπαντρευτώ. Οφείλει να το σεβαστεί. Εγώ είμαι ο τελευταίος που θα πονέσει αυτό το γάμο. Μη με παρεξηγείς. Λόγω θρησκείας το λέω. Ορίστε. Είναι και θρησκεία στη μέση. Αυτό το είχαμε ξεχάσει. Τον πλήγωσες πολύ. Το ξέρω. Μιλήσατε? Του τηλεφώνησα. Πώς είναι? Πού μένει? Δεν μου είπε λεπτομέρειες. Μου είπε να έχω το νου μου στα παιδιά και σε σένα. Αλή, θέλω το μετήν πίσω. Μια τουρκική παροιμία λέει: η αγάπη είναι θάλασσα και από ναυάγια ξέρει. Αχ, μην μιλάμε τώρα για ναυάγια. Μια άλλη παροιμία λέει: η αγάπη περνάει, το ψέμα μένει. Μη μου τα λες αυτά, Αλή. Μια άλλη παροιμία λέει: κάθε κλάμα και ένα γέλιο. Μια άλλη παροιμία λέει... Να πω άλλη μία, έτσι. Όχι άλλη παροιμία. Μ' αποτελείωσες. Οπότε μην τα ξαναλέμε, εδώ είναι των αγοριών. Εσένα έψαχνα πού να πήγαινα στον κοριτσιόν. Εμένα τι με ψάχνεις? Λοιπόν, έλα, να πάμε μια βολτίτσα. Θέλω τη βοήθειά σου. Το ξέρω ότι δεν σου έχω φερθεί με τον καλύτερο τρόπο στο παρελθόν, αλλά κατά βάθος δεν σε αντιπαθώ. Εσύ με αντιπαθείς? Όχι. Εντάξει, η αλήθεια είναι πως στην αρχή σε αντιπαθούσα και αυτό γιατί σε ξυνεί. Αλλά μετά είπα, Θεό, πρέπει να δίνεις χρόνο στους ανθρώπους για να αποδείξουν την αξία τους. Και η αλήθεια είναι πως έχεις καλή καρδιά. Παρόλο που την κρύβεις καλά για να μην φανείς αδύναμη. Ναι. Οκ. Λοιπόν, άκου να δεις. Ξέρω ότι ο Τζεμ τα έχει με άλλη και ότι το έχουν κάνει. Εντάξει, απλά ο Τζεμ δεν μου λέει ποια είναι, ρε παιδί μου, και όσο δεν μου λέει, τόσο πιο πολύ τσιτώνομαι. Ποια είναι, την ξέρω, ρε παιδί μου. Θέλω να μου πεις εσύ και δεν θα της κάνω τίποτα. Δεν είμαι καμιά γυναικούλα. Θέλετε να σταματήσετε και οι δύο να κάνετε σαν μωρά? Δεν υπάρχει άλλη. Συγγνώμη. Τι εννοείς δεν υπάρχει άλλη, αφού κάνανε σεξ? Δεν έχει κάνει σεξ? Ναι, έχει κάνει σεξ. Απλά η κοπέλα που ήταν, πώς το λέτε εσείς εκεί και δεν θυμάμαι πώς το λέμε εμείς εδώ, επιπληρωμή. Επί τι? Όχι, γι' αυτό σου λέω. Δεν υπήρχε αγάπη, δεν υπήρχε έρωτας, δεν υπήρχε τίποτα. Πήγε μόνο για να κάνει προπόνηση για να μην είναι παρθένος. Και πήγε. Έλα βρεκούλα ρε τώρα. Ο τύπος ήταν εξπέρ φαντάσου. Το έχει σου λέω, το έχει. Κατερίνα, τα αγόρια δεν πιστεύουν στην αγάπη και στα αληθινά αισθήματα. Και ήρθε και η δική μου ώρα να σταματήσω να πιστεύω στα παραμύθια. Δεν σου λέω σ' αγαπάει. Α, ναι. Γι' αυτό πήγε με το Μίλτο. Για πρόβα. Τέλος για μένα. Δεν πρόκειται να ξανατρέξω πίσω της. Αγόρι μου, πεισματικά το έκανε επειδή πήγε στο στούντιο. Αυτό υποτίθεται δεν το ξέρει. Μυστικό ήτανε. Δεν το έκανα ρε, δεν το έκανα. Τι, είπες ψέματα? Μπράβο ρε κολλητέ, μπράβο, συγχαρητήρια. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω παρεξηγηθεί να ξέρεις.
του άρεσε? Εσένα? Πετάω. Κι εγώ. Έλλη, ξέρω ότι είσαι μέσα. Τι θέλει πάλι αυτόν, ρε? Έλλη, ανοίξτε μου. Αν την πειράξει θα σε σπάσω. Άνοιξέ του, μωρέ, είναι τρελός. Άνοιξε μου, ρε. Τι θες, ρε? Τι έκανες? Έρωτα. Ό,τι θέλουμε κάναμε, θα σου δώσουμε και αναφορά. Μην μιλάς εσύ. Γιατί δεν με περίμενες? Σοβαρολογείς, ρε. Εσύ πήγες και πλήρωσες για να το κάνεις. Δεν το έκανα, επειδή θα σκεφτόμουνα. Ρε Τζεμ. Ξέχναμε. Για πάντα. Οκ. Θέλεις να μείνεις μόνη. Μυρτώ, μη μου ξανατηλεφωνήσεις, σε παρακαλώ. Χρειάζομαι λίγο χρόνο. Σε βάζω το. Θα σε πάρω εγώ. Φιλιά. I'm gonna love you like no one's loved you. Come rain or come shine. Μυρτώ, θες να γίνεις η γυναίκα μου? Come rain or come shine. I guess when you met me, it was just one of those things. Έχω τρελαθεί μαζί σου. Δεν γουστάρω καθόλου τη φάση μεταξύ Έλλης και Αλέξη. Και εσύ τι ζωή τραβάς, από πότε νοιάζει για την πάρτι της? Όταν γουστάρεις κάποιον, δεν περιμένεις κανέναν να στο πει. Like no one's loved me, come rain or come shine. Happy together, unhappy together, and wouldn't it be fine? Θέλω να μου πεις πώς αισθάνεσαι για μένα με 2 λέξεις. Days may be cloudy or sunny, we're in or we out of the money, yeah, but I'm with you always. I'm with you rain or shine.